Στα χρόνια τα Ρωμαϊκά και τα Βυζαντινά, η Εγνατία και οι δρόμοι προς το Δούναβι και τα Βαλκάνια ενίσχυσαν τη θέση κλειδί της Θράκης, που αναδείχθηκε πλέον σε προάστιο και ασπίδα της νέας βασιλεύουσας. Ο ίδιος ο αυτοκράτορας, ο Κωνσταντίνος Πορφυρογέννητος, έγραφε τον 8ο αιώνα «Αρχήν δε της Ευρώπης, εγώ τίθιμη τη Θράκην, επί και αυτό το Βυζάντιον, δηλαδή η Κωνσταντινούπολης, της Θράκης εστί μέρος, κάλιστο και τιμιότατο». Μάδητος, Ρεσδεστός, 40 εκκλησιές, Φιλιππούπολης, Στενήμαχος, Σιλιβρία, Αδριανούπολης, όλες αυτές τις πόλεις της Θράκης, σε στενή επικοινωνία με την πόλη των πόλεων, έδωσαν ονομαστούς μελουργούς, πρωτοψάλτες και μουσικοδιδασκάλους, αλλά και λαλιτάδες και τραγουδιστές. Άπειρα τα τραγούδια και η σκοπή. Δείγματα σου λέμε κάθε φορά. Να, έτσι όπως βάζεις το στόμα σου και δοκιμάζεις μια μελιά. Να καταλήξουμε λοιπόν τώρα, να καταλήξουμε στην πόλη της καρδιάς μας. Πόλη Κωνσταντινούπολη. Καροτσέρι τράβα, να πάμε στα Τατάβλα. Η κοινότητα των Ταταούλων, η καρδιά των Ρωμιών της πόλης. Στον περίφημο ίστο δρόμο που κατέληγε στον Άι Δημήτρη, δεξιά και αριστερά ήταν παραταγμένα τα κέντρα με τις μουσικές. Ο Τριαντάφυλλος, το Καρλίκι, η Ακρόπολη, το Αραράτ. Εκεί μέσα παίζανε όλες οι φυλές. Ρωμιοί, Αρμένιδες, Εβραίοι, Τούρκοι, Ρουμάνοι, Σέρβοι, Ρώσοι, Πολωνοί. Από όλα παίζανε. Παίζανε αλλά Φράγκα, αλλά Τούρκα, αλλά Γκρέκα. Και τα τρία παίζανε. Αλλά Φράγκα, αλλά Τούρκα, αλλά Γκρέκα. Μηχανέδες λέγανε τις ταβέρνες. Και καζίνο λέγανε τα πολυτελή εστιατόρια που είχαν ορχήστρα. Στην προκυμαία του Γαλατά, στο λιμάνι, ήταν μαζεμένα όλα τα καπηλιά και οι φάμπρικες για το ντούζικο, το ούζο, τις μπύρες, το κονιάκ και τα ειδίποτα. Μαστίχας μπουκάλια από τύρια ρακή, μεζέδες τραγάλια και μύδια πλακή. Πολύτικοι μεζέδες από τα μπερκέτια της θάλασσας και από κοντά τραγούδι. Στο Γαλατά θα πιω κρασί, στο πέρα θα μεθύσω και μέσα στο γιατί που λέει, κοπέλα θα αγαπήσω.